Γεια σας παιδιά, είμαι ο James, με ξέρετε. Συγγνώμη που ακούγομαι σήμερα έτσι, είναι έτσι. Λοιπόν, σας λέω στα γρήγορα τι θέλω. Σε λίγες μέρες θα κάνω και ένα κανάλι στον υπολογιστή νομίζω και δεν ξέρω αν θα πάω καλά με το intro που θα βάλω εκεί. Βασικά μπορεί και να μην βάλω intro. Λοιπόν, σας λέω στα γρήγορα τι θέλω. Ο λόγος που μιλάω έτσι είναι γιατί από μπροστά μου είναι ένας ανεμιστήρας. Λοιπόν, σχετικά με τα βίντεο μου δεν είναι τόσο καλά, μπορεί στον υπολογιστή μου να βάλω ένα intro, τέλειο. Ναι. Και τα βίντεο μου να είναι σχετικά με το LOL περισσότερα, γιατί μπορεί να κατεβάσω το LOL ή το Happy Wheels και αυτά. Τέλος πάντων, όταν πρώτα βίντεο παιχνίδια, ναι. Και τώρα να σας πω την αλήθεια, είμαστε στο 1 λεπτό και 12-13 λεπτά και τώρα σχετικά με τα βίντεο μου στο Clash of Clans, στο κανονικό μου κανάλι, δεν ξέρω αν κάνω καλά βίντεο σχετικά με το intro και δεν ξέρω. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο μου επεισόδιο. Και κάτι άλλο, στον υπολογιστή θα ανεβάσω ένα τελευταίο βίντεο και θα ξανακάνω βίντεο του υπολογιστή τον Ιούλιο πάλι, γιατί θα πάω κατασκήνωση. Λοιπόν, γεια σας.